Και πώς θα σας φαινόταν αν σας έλεγα ότι μπορούμε να καλλιεργήσουμε τη λεπτή κινητικότητα των παιδιών μας, ναι, από 9 μηνών και έπειτα, τα βρεφάκια μας, να φροντίσουμε να παίζουν, να αισθάνονται, να παίζουμε κι εμείς μαζί τους, να γίνουμε λίγο κι εμείς παιδιά. Και στο σημείο αυτό θα μιλήσουμε για το Sensor Play με τη Μαρή μου Σταϊζή, που κάθε φορά που συναντιόμαστε, αυτή η παιδικότητα που έχω κρυμμένη μέσα μου και εγώ τελικώς, ξυπνάει, έρχεται πάνω, έρχεται έξω. Μου λες, θέλω να κάτσουμε κάτω σήμερα και εγώ βλέπεις, παρότι ήρθα σαν το ταμένο, διότι φόρεσα λάθος ένδυμα, είμαι εδώ και ανυπομονώ να γνωρίσω τον Χρωματιστούλη και την υπόλοιπη παρέα που έχεις φέρει σήμερα εδώ κοντά μας. Καλό μεσημέρι, χαίρομαι πολύ που είμαστε με διαφορετικό τρόπο σήμερα παρέα. Και εμένα μου αρέσει πολύ, το ήθελα πολύ καιρό να το κάνουμε αυτό. Ναι, σου έφερα τον κύριο Χρωματιστούλη. Δώσ' τον μου, θα μπει σε ωραία μεριά ο οποίος είναι χρωματιστούλης, γελαστούλης, χοροπηδηχτούλης. Και είναι ο τρόπος που γνωριζόμαστε με τα παιδιά. Καθόμαστε σε έναν κύκλο και έτσι συνήθως γνωριζόμαστε και είναι πολύ εύκολος τρόπος γιατί αυτούς τα παιδιά αγαπάνε πάρα πολύ τι έχει να κάνει με μπάλα. Έχει φατσούλα. Και είναι όμορφος. Ναι, και πάντα όταν τον στέλνω στα παιδιά μου λένε το όνομά τους και έτσι γνωριζόμαστε. Ιωάννα. Μαρή. Χάρηκα. Θα παίξουμε, θα γίνουμε φίλες. Θέλεις να παίξουμε? Θέλω να γίνουμε φίλες. Και να σου πω και κάτι. Εγώ, είναι πώς λέει το τραγούδι, δεν θέλω τέτοιους φίλους. Εγώ θέλω τέτοιες φίλες όμως, φίλε Πασχάλη Τερζή. Και είμαστε εδώ και έχουμε σκορπίσει τι ωραία πραγματάκια. Θα μιλήσουμε σήμερα για το πώς μπορούμε μέσα από το παιχνίδι και μέσα από την καλλιέργεια, ένα αισθητηριακό παιχνίδι ασφαλώς, να βοηθήσουμε το παιδί μας σε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όταν μιλάμε για τη λεπτή κινητικότητα, αντιλαμβανόμαστε όλοι τη σημασία και τη σπουδαιότητά της. Το να το καλλιεργήσουμε όλο αυτό παίζοντας είναι κάτι που ευχαριστεί και εμάς, τους γονείς και τους μεγάλους, θέλω να πω. Βέβαια. Το sensory play στην ουσία είναι αυτό που είπες ακριβώς. Είναι ένα αισθητηριακό παιχνίδι, στο οποίο το παιδί χρησιμοποιεί με τις αισθήσεις του, καλλιεργεί τη λεπτή του κινητικότητα. Όταν λέμε λεπτή κινητικότητα, μιλάμε ότι έχει να κάνει με τα άκρα. Και πρέπει να κάνει έτσι μικρές λεπτεπίλεπτες κινήσεις. Επιδέξιες. Μπράβο. Στο οποίο και εμείς πολλές φορές, δηλαδή πολλές φορές ανακαλύπτεις ότι εδώ πρέπει να είμαι προσεκτικός και τα παιδιά είναι καλό να το καλλιεργούν αυτό. Τα πιο μεγάλα, ας πούμε, είναι για το ψαλίδι. Σωστά. Μια πολύ καλή τεχνική. Εγώ σήμερα σου έφερα διάφορα παιχνίδια. Υπάρχει το sensory play και το sensory play έχει μέσα sensory bugs, τα οποία είναι αυτά εδώ. Μισό λεπτό, γιατί αποκτάει. Τι ωραίο πλάνο, παιδιά. Ελάτε να παίξετε μαζί μας. Δες. Ούτε λερώνει αυτό. Ναι, δεν είναι μέση play, είναι το sensory που στην ουσία πιο καλά είναι να δεν λερωνόμαστε μάλλον. Λειτουργούμε πιο πολύ σε πιο safe περιβάλλοντα, σε πιο ασφαλή. Λοιπόν, σου έχω φέρει διάφορα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε ένα σακουλάκι, zipper λέγονται αυτά, που έχουν από πάνω αυτό το άνοιγμα. Σαν φερμουαράκι. Μπράβο. Το οποίο δεν είναι πάντα απαραίτητο. Δηλαδή, αν δεν το έχουν αυτό, μπορούν να πάρουν αυτά που χρησιμοποιούμε τη κατάψυξη, τα σακουλάκια. Και απλώς βάζουν μια ταινία και το κλείνουν. Λοιπόν, και βάζουμε διάφορα πράγματα μέσα. Μπιχλιμπίδια. Μπράβο. Είπαμε τις αισθήσεις. Οπότε, πέρα από την αφή και την όραση, να ακούν κιόλας. Ξέρεις πόση ώρα μπορούν να κάθονται να το κάνουν αυτό? Καλά, δες εδώ, βάζουμε νερό. Μπορείς να βάλεις νερό. Πάρα πολύ. Μα δεν μου λες, αυτά δεν είναι όπως είναι κάτι παιχνίδια που είναι μέσα και τα κινούν έτσι τα παιδιά? Ναι, μοιάζει. Μπάλες της. Μοιάζει, απλώς το κάνεις, μπορείς να το κάνεις στο σπίτι. Βάζεις χρυσόσκονη, βάζεις νερό. Τι έχει νερό έχει? Ναι. Δεν χρειάζεται κάποιο ιδιαίτερο υγρό? Όχι. Εδώ επίσης σου φέρα να κάνουμε σήμερα με χρώμα. Θα φτιάξουμε τέτοιο πράγμα? Βέβαια. Θες? Θέλω, λέει. Λοιπόν, δες τι κάνουμε. Παίρνουμε το σοκουλάκι. Ναι. Αυτά που μπορούμε να τα βρούμε, σούπερ μάρκετ? Εγώ τα βρήκα από ένα πολύ μεγάλο κατάστημα εδώ στο Ηράκλειο που είναι σε όλη την Ελλάδα. Μην πεις το όνομα. Δεν λέω. Όνομα. Είδες, θα ξεχάσω εγώ το όνομά μου μετά. όχι. Δεν λέω. Είναι πάρα πολύ φθηνά. Ωραία. Αυτό. Τι χρώμα θες να βάλουμε? Βασικά μπορούμε να βάλουμε απ' όλα. Μα τι ερώτηση είναι τώρα αυτή? Δεν είναι χορός. Δεν πειράζει. Θα το είδα κάνουμε μετά. Θα φέρω και άσπρο την άλλη φορά, να το κάνουμε με το κόκκινο. Ναι. Λοιπόν, βάζουμε χρώμα. Εντάξει. Όποιο χρώμα θέλουμε. Ναι. Εδώ. Προσέχω. Πάντως θέλω να σου πω ότι πιο ευτυχισμένο εγώ τον κύριο Χαρουμενούλη δεν τον έχω ξαναδεί. Έτσι, χαμόγελο. Και εκεί είναι και πρακτικό το ζήτημα όλο που έχει προκύψει. Ελπίζω να μην έχει παράπονο. Θα μείνει εδώ. Αλλά θα είχαμε άλλα νούμερα τηλεθέασης αν αυτός πήγε από εκεί. Και πού να πάει. Λοιπόν, το κλείνουμε. Πρέπει να βγάλουμε όσο αέρα γίνεται. Πρόσεχε, μη λερωθείς. Δεν πειράζει. Αχ, να τη μια απάντηση. Λοιπόν, δες. Το αφήνεις το παιδί και αυτό αρχίζει. Ζουλάει, κάνει αυτό. Αρχίζουν να αναμειγνύονται, δημιουργούνται καινούργια χρώματα. Βέβαια, αυτό εδώ μέσα γίνεται
έκρηξη χρωμάτων. Ναι, γιατί και έτσι μπορείς να. Στην ουσία το αφήνεις ελεύθερο. Μπορείς να βάλεις αυτά, μπορείς να τα κολλήσεις και κάτω, ώστε να αρχίσει να ανακαλύπτει και να μην το πειράζει να μετακινείται. Γιατί πολλές φορές τα βάζουν τα μωρούλια και μπρούμητα, που κάνει πολλές φορές έτσι να κάθονται μπρούμητα. Οπότε του δίνεις αυτό και αρχίζει να παίζει. Τσουκ, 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 ζουλάει, βλέπει. Κάθεται πάρα πολλή ώρα έτσι. Και εγώ θα καθόμουν έτσι, σοβαρά μιλάς, είναι αγχολητικό αρχικά. Και βλέπεις ότι είναι σαν η έκρηξη των χρωμάτων, αυτό το πάντρεμα, είναι σαν ένα μικρό ουράνιο τόξο. Σαν Ναι. Και με το νερό. Μπορείς να βάλεις, που σου είπα, ήχους. Μπορείς να βάλεις χρώματα μαζί με ματάκια, και να αρχίζουν να ανακαλύπτουν και να βλέπουν. Αυτό είναι το sensory bug. Sensory bug το λέμε. Έτσι λέγεται αυτό. Λοιπόν, το άλλο τώρα που υπάρχει λέγεται sensory hula hoop. Αυτό. Και είναι αυτό εδώ. Το οποίο τι κάνεις, παίρνεις ένα hula hoop. Το έχεις φτιάξει εσύ αυτό? Ναι. Περίμενε, αυτό είναι. Λοιπόν, το οποίο από μόνο του κάνει θόρυβο. Μέσα. Έχεις κρεμάσει ό,τι έχεις στο σπίτι σου. Ναι. Τα οποία αρέσουν πάρα πολύ στα παιδιά. Σφουγγαράκια. Σφουγγαράκια, και δεν σε πειράζει και στο στόμα να το βάλει. Βλέπεις εδώ, παιχνιδάκια. Κουδουνίστρες. Αυτό για τα δοντάκια. Και αυτό το βάζεις κάτω, το βάζεις το μωρό στη μέση και αρχίζει και ανακαλύπτει. Τραβάει, παίζει. Άλλες υφές, άλλες. Έτσι. Εκδοχές και άλλα σχήματα βέβαια. Έχεις βάλει και το πινέλο. Σχήματα, χρώματα, υφές. Μα τι όμορφο είναι. Γιατί αυτό θέλουν τώρα αυτά τα παιδιά στην ουσία σε αυτήν την ηλικία, δηλαδή από τους 9 μήνες και μετά. Να ανακαλύπτουν τον κόσμο. Να πιάνουν, βάζουν στο στόμα, θέλουν ήχο. Όλα αυτά, ξέρεις, είναι για να μπορούν να τους τραβάει την προσοχή. Από 9 μηνών, μωράκια. Ναι. Κοίταξε, σαν και αν ένα παιδάκι, γιατί υπάρχουν και παιδάκια που από 6 μηνών κάθονται. Και πάλι, αλλά και από 6 μηνών το βάζεις και μπρούμητα και αρχίζει και ανακαλύπτει. Τσουκ, και αρχίζει και παίζει. Και αυτό λέγεται sensory hula hoop. Το παίρνεις, είναι πολύ εύκολο να το φτιάξεις. Ναι. Τα μαντίλια και άλλα πράγματα που μπορεί να σκεφτεί μια μανούλα που μπορεί να έχει στο σπίτι ένας μπαμπάς. Μπορείς να βάλεις παραπάνω κορδέλες. Είναι πάρα πολύ εύκολο και είναι ωραία ιδέα. Είναι πολύ όμορφο. Καταρχήν αυτό που μόνο του είναι σαν στολιδάκι, πόσο μάλλον το γνωρίζεις ότι εξυπηρετεί και άλλους σκοπούς. Αυτούς που είναι πολύ σημαντικοί για το πώς θα μεγαλώσει το παιδί μας και πώς θα μπορεί την κίνηση και τις αισθήσεις που αναπτύσσει μέσα από αυτό και σίγουρα συνδέοντας κάθε φορά αυτό το οποίο ανακαλύπτει με κάτι πολύ βασικό για την ανάπτυξη συνολικά της προσωπικότητάς του. Λοιπόν, εγώ τώρα σου έχω φέρει ακόμα και άλλα παιχνίδια που παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Τα τουβλάκια. Έτσι, η δημιουργία, γιατί βάζουν το ένα πάνω στο άλλο. Συνενώνουν. Χρώματα, μπράβο. Λεπτή κινητικότητα. Αυτό είναι λεπτή κινητικότητα. Όπως επίσης και αυτό εδώ που έχει τα σχήματα μέσα. Ναι, για να βάλει το σωστό, να ξεκινάνε να βάζουν το σωστό, και αυτό είναι λεπτή κινητικότητα, γιατί πολλές φορές είναι και ένα τεστ αυτό. Για να αντιληφθούμε αν το παιδάκι μας χρειάζεται κάτι. Για το σχήμα, όχι απαραίτητα να το βρίσκει κατευθείαν, αλλά στο να μπορεί το χέρι να καταφέρει να το βάλει μέσα. Ναι. Και εννοείται ότι αυτό είναι και ασκήσεις εξάσκησης. Δηλαδή το κάνουν και για να μπορέσει να καλυτερεύσει όλο αυτό. Βελτιωτικά, αλλά Βέβαια. ταυτόχρονα βλέπω ότι μέσα από αυτό το παιχνίδι και μέσα από αυτή την ωραία ανακάλυψη του κόσμου και σίγουρα την καλλιέργεια της δεξιότητας και της ανάπτυξης αυτού του τύπου που συζητάμε τώρα, είναι και πολύ ποιοτικός χρόνος με το παιδί μας. Μα βέβαια. Σου έχω φέρει και είπαμε το sensory bug, sensory hula hoop και sensory bottles. Το οποίο είναι ένα κανονικό νερού. Ναι, και μπορείς να βάλεις διάφορα πράγματα μέσα. Εγώ έχω βάλει ένα σαριζάκι, έχω βάλει καλαμάκια, για να είμαστε και οικολόγοι. Μπορούμε αυτά που έχουμε χρησιμοποιήσει να τα πλύνουμε και να τα κόψουμε. Ναι. Μπαλάκια. Και είναι και ένα πολύ ωραίο σαν μουσικό όργανο. Καμαράκα. Μπράβο, ναι. Το οποίο του το δίνεις, ακόμα και την ώρα που μπορεί να κάθεται στο τραπεζάκι να τρώει. Μέχρι να ετοιμάσεις. Τα παιδιά. Και είναι το βάζεις εκεί. Δεν μπορείς να φανταστείς πόση ώρα μπορεί να καθίσει. Όσο η μανούλα θέλει να ετοιμάσει το φαγητό. Γιατί το καταλαβαίνω απόλυτα. Χρειάζεται χρόνο. Η μανούλα εκείνη την ώρα θέλει κάτι να απασχολήσει το παιδάκι της. Ναι, χωρίς να φοβάται, μην στο στόμα. Και το απασχολεί πάρα πολύ ωραία. Τι άλλο έχει μέσα, και μικρά μανταλάκια ξύλινα. Ό,τι έχει ο καθένας που μπορεί να κάνει θόρυβο. Θόρυβο, ήχο. Χρώματα. Κάλε, τι ωραίο είναι. Και πομπον βλέπω μέσα και στρας. Άλλο, μπορείς να πάρεις το σουρωτήρι που έχεις εκεί, μπορείς να πάρεις
αυτό εδώ που ανακατεύουμε την ομελέτα ή στα γλυκά και αρχίζεις και τους βάζεις το σύρμα πίπας και αρχίζουν και σου λέει αυτό το υλικό πολύ το αγαπάω πάντως. Ναι. Και αρχίζουν και το τραβάν, να προσπαθούν να το βγάλουν. Ναι. Ή να προσπαθούν να το βάλουν. Ή μπαλάκια, τους βάζεις μέσα μπαλάκια να προσπαθήσουν, πάλι λεπτή κινητικότητα. Να τα βάλουν και να τα βγάλουν μετά. Μπράβο. Κοιτάξτε εδώ με τα μπαλάκια. Δες. Και αρχίζουν τσουκ να τα βγάλει όλα και μπορείς να βάλεις και ξεχωριστά το κάθε ένα, να τους έχεις ένα μπολάκι κίτρινο, να βάζουν μόνο τα κίτρινα. Σωστά, ξεχωρίζουμε και το χρώμα και ταυτόχρονα μαθαίνουμε και τα χρώματα. Πόσο ωραία. Και ξέρεις πώς, περνάει πάρα πολύ ωραία η ώρα, περνάει πολύ ωραία με τη μαμά ή με τον μπαμπά ή με όποιον τέλος πάντων θέλει να ασχοληθεί με το παιδί. Ναι. Και είναι πολύ ωραίο. Και με απλά υλικά, βρε παιδί μου, ούτε χρειάζεται να είναι ιδιαίτερα κοστοβόρο όλο αυτό. Να πήρε τώρα το σουρωτήρι. Του έβαλε τα μπιχλιμπίδια εδώ, τα σειρματάκια. Ναι. Έβαλα μέσα εγώ τα πομπόν και ακόμα και αυτό να κάνει να χοροπηδήσουμε να ξαναβάλει. Δηλαδή θέλει λίγο φαντασία που να σου πει και μετά. Έτσι είναι. Και με απλά πράγματα, πολύ απλά που έχουμε όλοι στο σπίτι. Ναι. Κορδελάκια, βλέπω εδώ. Από συσκευασίες δώρου, μην πετάτε τίποτα. Μπράβο, αυτό. Μην πετάμε τίποτα. Ανακύκλωση. Τα πάντα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Και διαφορετικά, βρε παιδί μου, από το να ντύσεις το hula hoop, το sensor. Και αυτό είναι και ένα πολύ ωραίο δώρο. Ναι. Να το κάνεις και σε μια φίλη σου που μπορεί να έχει το μωράκι, είναι η νονά, να το ετοιμάσει, να βάλει και πολλά πράγματα πάνω. Σωστά. Και να είναι και ένα ωραίο δωράκι για τη λεπτή κινητικότητα. Πολύ ωραία η ιδέα σου αυτή. Και με τα κορδελάκια βλέπω εδώ ότι έχεις φέρει επιλογές για να κάνουμε. Θες να. Κάτσε να βάλουμε μερικά, περίμενε. Ναι, να το φτιάξουμε, να το κάνουμε ακόμα πιο ωραίο. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε κορδέλες. Αν δείτε κάτι που δεν πρέπει, φωνάξτε. Όχι την αστυνομία. Όχι, φωνάξτε. Λοιπόν, ας πούμε. Βάζουμε μια από τις κουδουνίστρες του μωρού. Το βάζουμε λοιπόν εδώ. Και αρχίζουμε και το τυλίγουμε. Γύρω-γύρω και ντύνουμε το στεφανάκι μας, το hula hoop και ταυτόχρονα προκύπτουν και νέα μυστικά, νέες εκπλήξεις, νέες θα λέγαμε περιπέτειες για τα μωράκια μας. Ναι, βέβαια. Μπορείς να βάλεις και άλλες κορδέλες, μπορείς να βάλεις τα μαντίλια και με τα μαντίλια ξέρεις τι άλλο μπορείς να κάνεις. Μπορείς να τα κάνεις μικρά κυκλάκια, τα βάζεις μέσα εδώ. Στο μπολάκι. Μπορείς να βάλεις μικρά τουβλάκια. Εγώ περνάω πάρα πολύ ωραία και δεν είμαι μικρούλα. Φαντάζομαι και οι μανούλες τώρα, και δεν είμαι και καν μανούλα ακόμα, αλλά φαντάζομαι οι μανούλες τώρα που μας παρακολουθούν, τι ωραίες ιδέες, τι ωραίες προτάσεις. Πολύ χαίρομαι. Και τα βάζεις εδώ και αρχίζεις και τους κρύβεις. Οπότε πρέπει να αρχίσουν να βγάζουν μαντίλια. Για να ανακαλύψουν κιόλας. Ναι. Και τους βάζεις και όλα αυτά και αρχίζουν και ψάχνουν. Ξέρεις, αυτό το κομμάτι της εξερεύνησης, ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, είναι πάρα πολύ έντονο. Οπότε τώρα με πολύ απλά πράγματα αρχίζουν, ψάχνουν, βγάζουν. Και ξέρεις πόσο τους αρέσει αυτό το βγάζω και ψάχνουν και ξαναβάζουν και τα βάζουν δίπλα. Μπορεί να κάθονται, ειλικρινά σου το λέω, μία ώρα πάνω από αυτό. Και ταυτόχρονα κι εμείς μπορούμε να πούμε ό,τι είδε ενθουσιασμό. Ξέρεις τώρα αυτά που σημαντικά είναι για τα παιδιά και επιφωνήματα και φωνούλες να αλλάζουμε. Βέβαια, τα χρώματα να τους λες. Γιατί είναι αλλιώς τώρα το παιδί. Εννοείται ότι το βιβλίο είναι πολύ σημαντικό και το έχουμε πάντα κοντά μας, αλλά είναι. Μαζί με το βιβλίο, συνδυαστικά, ας πούμε, τα μαλακά, τα βιβλιαράκια δηλαδή αυτά, συνδυαστικά, ας πούμε, να βλέπουμε τα χρώματα. Να το κίτρινο. Να το βάλουμε, ξέρω. Ή μπορείς να κάνεις τέτοια σακουλάκια ξεχωριστά κάθε χρώμα. Για να ανακαλύψεις το παιδί και να το ταυτίσεις με κάτι. Και να βάζεις πάνω τα κίτρινα μπαλάκια πάνω εδώ. Ωραίο. Ωραία ιδέα. Ή να τα βάζεις και μέσα και μετά να έχει όλα τα κίτρινα αντικείμενα μέσα εδώ. Συγκεντρωμένα. Ναι. Και μαθαίνεις και το χρώμα και μαθαίνεις και ξεχωρίζεις. Αναπτύσσεις και αυτή τη διάθεση να ξεχωρίσεις τις υφές και να τα συγκεντρώσεις. Έχει τη διάθεση να ανακαλύψει, όπως λέγαμε προηγουμένως, που τα κρύβουμε μέσα στον μπολ και το παιδί βγάζει και ανακαλύπτει. Εσείς βλέπετε και μια σειρά από φωτογραφίες από διαφορετικές προτάσεις που μας έχει στείλει η Μαρή για το κομμάτι αυτό του αισθητηριακού παιχνιδιού για τους μικρούς μας, πολύ πολύ μικρούς ηλικιακά φίλους και φίλες. Και σίγουρα πολλές ιδέες που μπορούν να αποκτήσουν και οι γονείς. Όπως και να έχει, παρακολουθούμε και ακολουθούμε τα βήματά σου και τις συναντήσεις που φροντίζεις να μοιράζεσαι. Βλέπουμε και τη σελίδα στο Facebook. Η επόμενη συνέντευξη ξέρεις πότε είναι, έχουμε ραντεβού και πού? Ναι, θα είναι το Σάββατο στις 6 ώρα. Στις μινιατούρες θα κάνουμε με βρεφάκια. Να το, ορίστε. Τι ωραίες προτάσεις. Και τι ωραία που περνούν και τα μωράκια μας, αλλά και εμείς βλέποντας τα μουτράκια τους και σίγουρα γνωρίζοντας ότι κάνουμε κάτι καλό και κάτι σημαντικό συνολικά για την ανάπτυξή τους και την εξέλιξή τους.
Αχ, πόσο χαίρομαι όταν βλέπω παιδάκια. Λοιπόν, ο μικρός Οδυσσέας τι κάνει? Καλά είναι, καλά. Ναι, Το είναι πουλάκι μια μου, χαρά. πότε θα μου τον φέρεις να τον δω και από κοντά? Είναι και κούκλος, το αλλά είναι οι κανονίσουμε. ώρες που κοιμάται. Ναι, τώρα ναι, είναι οι ώρες που κοιμάται Ωραία, συνήθως. μην χαλάσουμε το πρόγραμμά σας, όμως ελπίζω να τον δω σύντομα από κοντά. Μια μέρα, θα τον φέρω. Είναι ωραίο να βλέπουμε τώρα και μπιλάκια. Αυτό τι μπορεί Θα να στα είναι? φέρω αυτά μια μέρα. Ναι, Θα μου έχω στο αρέσει. πρόγραμμα να στα φέρω μια μέρα. είναι αυτό? Αυτά είναι και φυτά. Σταμάτα. Ναι, τα βάζεις στο νερό, είναι κάτι μικρά μπιλάκια. Τα βάζεις στο νερό, φουσκώνουν σε περίπου 5-6 ώρες και μπορείς να κάνεις τρομερό μέση play με αυτά. Αυτό τι κάνει, τι έχει μέσα? Νερό, Είναι υγρό? νερό. Ναι, αυτά φουσκώνουν στην ουσία. Τους βάζεις νερό, φουσκώνουν. Αυτά είναι για τα φυτά. Τα βάζεις στο λουλούδι για να είναι υγρό. Α, για να έχει να ενυδατώνεται. Αλλά έχει τόσα χρώματα που μπορείς να κάνεις τρομερό παιχνίδι. Ορίστε τώρα, μου βάζετε τις ιδέες. Θα στα φέρω, θα στα Θα φέρω. ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Εμείς μ' αρέσουν αυτά τα θέματα και έχω διαπιστώσει ότι αρέσουν πάρα πολύ και στις φίλες και στους φίλους ασφαλώς τις εκπομπές που παρακολουθούν. Γιατί είναι πάρα πολλοί γονείς οι οποίοι ακόμα και πολύ χρόνο να μην έχουν, θέλουν αυτόν τον χρόνο να τον διαθέσουν ποιοτικά και να απασχοληθούν και με τη δική τους συμμετοχή στην όλη διαδικασία της ανάπτυξης του παιδιού τους. Κάτι το οποίο είναι πολύτιμο και κομβικό. Μα βέβαια. Και να σου πω κάτι, πολλές φορές νομίζουμε ότι αυτά τα πολύ καθημερινά Ιδιαίτερα. ή απλά υλικά δεν θα αρέσουν στα παιδιά. Ότι είναι ευτελή. Ναι, ή ότι έλα μωρέ, τώρα εντάξει, παρά κάτι έτοιμο, αλλά στην ουσία με αυτά τα υλικά πιο πολύ χαίρονται. Και αυτά τα ανανεώνεις και πιο εύκολα και αυτά σου κοστίζουν Έτσι. και λιγότερο. Και αυτά τα έχεις και καθημερινά. Οπότε μπορείς αυτά τα οποία έχεις να διαθέσεις να τα δεις πώς μπορείς να τα αξιοποιήσεις διαφορετικά. Και τελικά η ουσία, νομίζω ότι κολλάει και τώρα να το πω, είναι στα απλά καθημερινά πράγματα. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Μα και τα παιδιά αυτά εκτιμάνε τελικά. Τι βλέπεις ότι είναι το πρώτο πράγμα που αισθάνονται, που εκδηλώνουν μόλις ανοίγεται διάπλατα ένας καινούριος κόσμος, που σίγουρα παίζει μεγάλο ρόλο, και το χρώμα που βλέπεις μπροστά σου? Εγώ όταν βλέπω χρώματα μου φτιάχνει διάθεση. Ναι, και εμένα το ίδιο. Βλέπετε και τον κύριο Ναι. χρωματιστούλη, χαμογελαστούλη, όλα τα Όλα, τα βάζουμε όλα. Τα παιδιά τι ξετρελαίνονται διάθεση? με αυτό. Ναι. Κοίταξε να δεις, το πρώτο πράγμα νομίζω που τραβάει πάρα πολύ τα παιδιά είναι το χρώμα. Ναι. Μετά παίζει πάρα πολύ ρόλο και ο ήχος, δηλαδή αν βγαίνει ήχος από αυτό. Και μετά η υφή, δηλαδή αν είναι κάτι μαλακό, τους αρέσει να επεξεργάζονται κάτι που μπορεί να είναι πιο μαλακό ή να είναι πιο τραχή. Δηλαδή μπορείς να τους κάνεις παιχνίδι, να αρχίσεις να τους δίνεις ένα αυτό και να αρχίσουν να κρατάνε μόνο αυτό και μετά να του δώσεις ένα ακόμα και να μπορείς να του λες και τα υλικά. Ξέρεις, τα παιδιά καμιά φορά νομίζουμε ότι δεν καταλαβαίνουν αν είναι πολύ μικρά, αλλά χτίζεις. Τα χτίζουν, τα επεξεργάζονται. Έτσι είναι. Μπορείς να τους λες, ξέρω εγώ, ότι αυτό είναι πλαστικό, αυτό είναι ξύλινο, αυτό είναι ένα σφουγγαράκι μαλακό. Εγώ θυμάμαι στον Οδυσσέα που του τα έλεγα, μετά από κάποια στιγμή μου το πέταξε μόνος του. Ναι. Σαν είπε από το χρόνο, Ναι. Και λες ότι. Να, είναι σφουγγάρια. Τα παιδιά είναι σφουγγαράκια. Εδώ. Οπότε νομίζω ότι δεν πρέπει να μένουμε στο κομμάτι το είναι μικρό ή δεν καταλαβαίνει. Πρέπει να εκφραζόμαστε, να είμαστε ειλικρινεί στα παιδιά και να τους λέμε τα πάντα. Με σαφήνεια. Έτσι, Δηλαδή, ακριβώς ναι, είναι αυτό, είναι εκείνο. Και το παιδί το αποκτά, το αποθηκεύει, το ενσωματώνει το μυαλουδάκι του και σίγουρα όσο το επαναλαμβάνουμε το κάθε τι, είναι ένας πολύ δυνατός μηχανισμός για να το κρατήσει και να το αφομοιώσει το παιδί. Τι ωραίες ιδέες, τι ωραία χρώματα είναι αυτά και πόσες άλλες προτάσεις και ιδέες έρχονται στο μυαλό μου εμένα τώρα. Και βέβαια με το hula hoop πρέπει να σου πω ότι με εξήτερες ακόμα περισσότερο, γιατί είναι και ένα υλικό το οποίο είναι εντυπωσιακό έτσι όπως σχηματίζεται, αλλά είναι και κάτι το οποίο μπορείς μετά να επαναδιαμορφώσεις αφαιρώντας και προσθέτοντας άλλα στοιχεία. Μετά με αυτό μπορείς να κάνεις, γιατί τώρα μιλάμε για τη λεπτή κινητικότητα, αλλά με την αδρή κινητικότητα το hula hoop. Κίνηση. Βέβαια. Η αδρή είναι ότι έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε το σώμα μας σε κίνηση. Άλματα, μεγάλα βήματα. Να συντονίσουμε τη σκέψη με την κίνηση, βέβαια. Και το hula hoop, ας πούμε, μετά τα βγάζεις αυτά, μπορείς να κάνεις διάφορα παιχνίδια. Το να μπορεί να περάσει, ας πούμε, βάζεις κουδουνάκια και να πρέπει να περάσει χωρίς να τα ακουμπήσει. Μπορείς να κάνεις πολλά παιχνίδια. Εκεί θα δυσκολευόμουν και εγώ, αρχίζω και προβληματίζομαι. Μήπως πρέπει να το εξελίξουμε αυτό με την ιδρύμη κινητικότητα. Θα φέρω μια άλλη φορά τέτοιο. Hula hoop μεγάλο να χωράμε έτσι. Ναι, θα βάλω sneakers να ξέρεις και θα έρθω έτσι και με κολλάν. Θα κάνουμε για αδρή κινητικότητα. Θέλω πάρα πολύ να κάνουμε.
Και αυτά, μην τα θεωρούμε λιγότερο σημαντικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικά και σίγουρα μπορούν και μέσα από αυτές τις δραστηριότητες, τις τόσο απλοϊκές ενδεχομένως, που είναι τόσο σημαντικές, να διαπιστώσουμε ακόμα και κάποιο ζητηματάκι να υπάρχει με το παιδάκι μας, να το εντοπίσουμε και ασφαλώς, ή τουλάχιστον προβληματιστούμε, και ασφαλώς βελτιωτικά να το προσεγγίσουμε και να το ενθαρρύνουμε και εκείνο να γίνει πιο συμμετοχικό και σε παρεούλες με φίλους, με συμμαθητές του μεγαλώνοντας, θέλω να πω, όλη αυτή τη δικασία. Σίγουρα σήμερα, μιλώντας για τόσο νεαρές ηλικίες και με τρόπους τόσο απλούς, μέσα από παιχνίδι, να αναπτύξουμε και τη λεπτή κινητικότητα του παιδιού μας και χρόνο ποιοτικό να χτίσουμε μαζί του, ήταν μια πολύ ωραία ιδέα, να ξέρεις. Χαίρομαι. Και να σου πω και κάτι άλλο, γιατί το έχω ζήσει σε αυτές τις ηλικίες. Είναι πολύ σημαντικό για τα μωράκια, αλλά ειλικρινά είναι πολύ σημαντικό και για τις μανούλες οι συναντήσεις, γιατί, ξέρεις, συζητάς θέματα που σε απασχολούν και μετά, πραγματικά, μετά από τέτοιες συναντήσεις, βγαίνεις πιο ήρεμος, γιατί συνειδητοποιείς, δεν είμαι μόνος, ναι, δεν μπορεί να είμαι έχεις δει κάτι μόνος. ανάλογα, ανταλλάσσεις απόψεις, ιδέες, Μπράβο, εμπειρίες. ωραίες ιδέες, μπορεί εκείνη την ώρα να σου πει μια άλλη μαμά κάτι άλλο. Και αυτή η συνύπαρξη είναι βοηθητική πάρα πολύ και για τα μωρά, αλλά και για τη μαμά. Και όταν και η μαμά είναι καλά, είναι και τα μωρά καλά. Έτσι είναι. Πάντα. Και αυτό και ο μπαμπάς, έτσι, δεν τον και για τους βγάζουμε απ' έξω. γονείς, τους πολύ δύο, σημαντικός. έτσι. Και για τους νέους γονείς κυρίως, οι οποίοι έχουν όλη αυτή την αγάπη, όλη αυτή τη διάθεση. Πολλές φορές όμως έχουν και πολλές ανησυχίες και είναι λογικό. Δεν γεννιέσαι έχοντας τη γνώση, την αποκτάς όμως. Και καλός γονιός γίνεσαι. Έτσι. Ναι. Κατά Αν τη το δική θες μου πραγματικά, ναι, και με μεγάλη προσπάθεια και αγάπη και αφοσίωση, πιστεύω ότι και μαμάδες και μπαμπάδες, δεν θέλω να τους βγάζω μπαμπάδες, γιατί θεωρώ ότι τα τελευταία ειδικά χρόνια έχουν μπει πάρα πολύ ενεργά στο κομμάτι του παιδιού και είναι πολύ σημαντικό. Και χρειάζεται κιόλας. Μα είναι απαραίτητο. Απαραίτητο. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Λοιπόν, πείτε μου τι χρόνο έχω. Έχω άλλο χρόνο? Ναι μου. Πώς? Έχουμε. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω κάποια πραγματάκια, κάποιες συμβουλές από τη δική σου εμπειρία που μπορούμε να δώσουμε στους γονείς που παρακολουθούν. Αν κάποιος δεν είναι απόλυτα εξοικειωμένος με αυτή τη διαδικασία, βλέπουμε βήματα και τρόπους που μπορεί να ακολουθήσει και να χτίσει. Είναι όλα τα παιδάκια θετικά σε αυτά τα πρώτα ερεθίσματα? Δηλαδή, αν το παιδάκι μας ξεκινήσουμε να κάνουμε μια δραστηριότητα με όλη την όρεξη εμείς και δεν ανταποκριθεί, πρέπει να ανησυχήσουμε? Όχι, γιατί κάθε άνθρωπος δεν είναι ίδιος. Και κάθε άνθρωπος έχει και το χρόνο του. Ειδικά στα παιδιά. Εμένα αυτό που μου έχει μάθει η εμπειρία μου είναι ότι πρέπει να σεβόμαστε πάρα πολύ το χρόνο τους, το ρυθμό τους και τις ανάγκες τους. Γιατί ειλικρινά τα παιδιά πρέπει να τα αφήνουμε να μας οδηγούν κάποιες φορές, να τους δίνουμε ρεθίσματα, αλλά ταυτόχρονα να ακολουθούμε και το δικό τους το ρυθμό, τα δικά τους τα θέλω. Γιατί αν το πιέσουμε, μετά θα είναι πολύ χειρότερο το αποτέλεσμα. Οπότε σιγά σιγά, και επίσης ξέρεις τι, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, επειδή τα καταλαβαίνουν όλα τα παιδιά. Αν σε νιώσουν ότι δυσαρεστείσαι που δεν συμμετέχουν, μετά θα τραβηχτούν ακόμη πιο πολύ. Το καταλαβαίνω. Οπότε δεν πειράζει. Μπορεί να κάτσει η μανούλα λίγο να αρχίσει να παίζει με αυτά. Να νιώσει ότι δεν το κάνει, το ευχαριστιέται και το κάνει. Ότι πάει, έλα να παίξω, θα κάτσουμε μαζί. Α, γιατί ωραίο αυτό. Το βάλα και εγώ μέσα. Τέλεια. Έλα να βάλεις εσύ τώρα. Και πίστεψέ με, δεν υπάρχει περίπτωση. Σίγουρα το παιδί θα μπει σιγά σιγά στη διαδικασία. Επίσης, όταν έχει να κάνει με κόσμο γύρω-γύρω, εντάξει, υπάρχουν και παιδιά που θέλουν το χώρο τους. Ναι, και δεν θέλουν πολύ να εκτίθενται, οπότε θέλει σιγά σιγά. Αυτό. Δεν πιέζουμε το παιδί. Με τίποτα. Δίνουμε εμείς τα πρώτα ερεθίσματα. Τα ξαναδίνουμε αργότερα, αν και εφόσον και άλλη μία φορά και τρίτη. Δεν χρειάζεται να απογοητευόμαστε, κυρίως να μην το δείχνουμε στο παιδί μας, γιατί το αισθάνονται, το διαπιστώνουν, το κατανοούν. Ακόμα και πολύ μικρά ηλικιακά να είναι. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ για αυτή τη συνάντησή μας και για αυτή, το τονίζω το και, γιατί κάθε φορά ανανεώνεις και με τη δική μας διάθεση, να ξέρεις, Μαρή. Πολύ χαίρομαι και σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Θα προγραμματίσουμε άμεσα την επόμενη συνάντησή μας με μπόλικες ιδέες. Εσείς, αν και εφόσον επιθυμείτε κάτι συγκεκριμένο, στέλνετε μας τα μηνύματά σας, τις σκέψεις σας, τις ιδέες σας. Εμείς είμαστε εδώ. Η εκπομπή μας ούτως ή άλλως είναι για εσάς, απευθύνεται σε εσάς και είναι μαζί με εσάς.